Από τα ίχνη των αρχαίων εξορίξεων μπορούμε να έχουμε μια εικόνα από τον τρόπο που χρησιμοποιούσαν οι αρχαίοι για την εξόρυξη των λίθων. Πολλοί γλύπτες εργάζονται κατευθείαν στο μάρμαρο, όπως οι Έλληνες στην αρχαϊκή εποχή. Ο τρόπος αυτός απαιτεί μεγάλη επιδεξιότητα και ακρίβεια εκτέλεσης. Ο δεύτερος τρόπος δημιουργίας ενός γλυπτού ξεκινά με τη δημιουργία ενός προπλάσματος, ποπυλό. Ακολουθεί η αναπαραγωγή σε γύψινο αντίγραφο, το οποίο λειτουργεί ως μοντέλο για τη μεταφορά του έργου στο μάρμαρο με την τεχνική της σημειοθεσίας. Το ειδικό εργαλείο που χρησιμοποιείται ονομάζεται πονταδόρος. Ο καλλιτέχνης στην αρχή κάνει το εξεχόντρισμα, δηλαδή αφαιρεί με κατάλληλα εργαλεία μεγάλα κομμάτια πέτρας για να δώσει στον γλυπτό την αρχική του μορφή, ακολούθως τελειοποιεί τη φόρμα. Και τέλος τρίβει το μάρμαρο για να γίνει λία η επιφάνεια. Για την κατασκευή των όπλων και των εργαλείων του, ο άνθρωπος κατεργάζεται το λίθο. Στην τέχνη συναντάμε κυρίως γυναικεία ειδόλια από λίθο, που εικονίζουν πιθανότατα τη Μεγάλη Μητέρα Θεά, όπως και ειδόλια αντρών. Οι άνθρωποι, για να καλλιεργήσουν τη γη, εφευρίσκουν διάφορα εργαλεία, όπως το δρεπάνι για το θερισμό και τη μιλόπετρα για να λέφθουν τους σπόρους. Τα πιο χαρακτηριστικά δημιουργήματα της κυκλαδικής τέχνης κατά την εποχή του χαλκού είναι τα μαρμάρινα ειδόλια. Τα ειδόλια βρέθηκαν σε τάφους. Παριστάνουν γυμνές γυναικείες ή ανδρικές μορφές μουσικών, πολεμιστών και κυνηγών. Οι γυναικείες μορφές έχουν διπλωμένα τα χέρια πάνω από την κοιλιά, ελαφρώς γυισμένα γόνατα και το κεφάλι ελαφρώς ανασηκωμένο προς τα πίσω.
Η λιθοτεχνία είναι μια τέχνη που είχε φτάσει σε πολύ υψηλό επίπεδο στην Κρήτη. Αρχικά συνηθίζονται οι προσφορές μικρών λίθινων αγκίων στο εσωτερικό των τάφων. Αργότερα παρατηρείται ριζική αλλαγή στη χρήση τους. Από λίθο κατασκευάζονται σκεύη οικιακής και εργαστηριακής χρήσης. Τα κυριότερα χαρακτηριστικά των αγαλμάτων είναι το τριγωνικό πρόσωπο με τα μαλλιά να πέφτουν στους ώμους σε πλεξούδες, η στενή μέση, το ένα χέρι είναι κολλημένο στο μυρό και το άλλο στο στήθος ή και τα δύο ακουμπούν στους μυρούς. Οι κόρες ακολουθούν το πρότυπο της νέας όρθιας γυναίκας σε μετοπική στάση, τιμένης με πλούσια ενδύματα και κοσμήματα, περίτεχνα χτενισμένα μαλλιά. Στο χέρι που άλλοτε ακουμπάει στο στήθος ή προτάσει μπροστά, κρατάει μια προσφορά. Οι κούροι ήταν επιτύμβια γλυπτά από μάρμαρο, τα οποία στόλιζαν τάφους νέων ανδρών που έχασαν ηρωικά τη ζωή τους στο πεδίο της μάχης. Ο κούρος εικονίζει ένα νέο γυμνό άντρα. Προβάλλει το αριστερό του πόδι, ενώ τα χέρια του ακουμπούν στους μυρούς με τα δάκτυλα σφιγμένα σε γροθιές. Το σώμα είναι γυμνασμένο και τα μαλλιά μακριά σχηματίζουν πλεξούδες που πέφτουν στο λαιμό. Η κλασική γλυπτική είναι ένας όμορφος ύμνος στο σώμα. Οι γλύπτες εγκαταλείπουν το πρότυπο του κούρου με το αρχαϊκό μηδίαμα και μελετούν τις μεταβολές που προκαλεί η κίνηση στην τοποθέτηση των άκρων, στο κεφάλι και το στήθος. Την ίδια περίοδο κτίστηκε ο Παρθενώνας, ο δωρικός αυτός ναός που συνδυάζει και ιωνικά αρχιτεκτονικά στοιχεία όπως η Μεγάλη Ζωοφόρος με την παράσταση της πομπής των Παναθηναίων. Το σύμπλεγμα του Λαοκόοντος είναι μνημειακό μαρμάρινο έργο. Η δημιουργία του αγάλματος αποδίδεται σε 3 Ρώδιους καλλιτέχνες. Το γλυπτό παριστάνει τον τρώα ιερέα Λαοκόοντα και τους γιους του Αντιφάντη και Θηβραίο να στραγγαλίζονται από φίδια. Στην ελληνιστική εποχή, η τέχνη έχει χάσει την παλιά της σχέση με τη μαγεία και τη θρησκεία. Κύρια χαρακτηριστικά της είναι ο ρεαλισμός, η έκφραση σφοδρών και βίων ψυχικών καταστάσεων, πόνου, πάθους, φόβου και αγωνίας, που ταράζουν τη στάση του σώματος και τα χαρακτηριστικά του προσώπου. Ένα από τα τελειότερα έργα τέχνης της αρχαιότητας που έχει επηρεάσει βαθύτατα την ευρωπαϊκή τέχνη είναι ο Απόλλωνας του Μπελβεντέρε. Είναι ρωμαϊκό αντίγραφο του 4ου αιώνα π.Χ., έργο πιθανώς του γλύπτη Λεοχάρη.
Η αρχαιολογική επιστήμη αφορά και μελετά τον άνθρωπο, τις περιόδους, την τέχνη και τις τεχνικές που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι τόσο στην αρχιτεκτονική, στην εργασία τους, στην θρησκεία τους, γενικότερα στην ζωή τους. Είναι λοιπόν μια αναφορά στο παρελθόν και στην ιστορία. Μια ανασκαφική ομάδα έχει καταρχάς αρχαιολόγους, έχει τεχνίτες, οι οποίοι είναι οι άνθρωποι που σκάβουν και οδηγούν με το σκαλίδι τους αρχαιολόγους, μας δίνουν δηλαδή όλες τις πληροφορίες, και υπάρχουν οι εργάτες οι οποίοι αφαιρούν τα χώματα και το προϊόν δηλαδή των τεχνητών από την ανασκαφή. Υπάρχουν οι συντηρητές, οι οποίοι μας βοηθούν στην εξαγωγή αντικειμένων από το χώρο της ανασκαφής, στη συντήρησή τους. Είναι μια πλειάδα συνεργατών, υπάρχουν μηχανικοί, αρχιτέκτονες, σχεδιαστές. Είναι πάρα πολλά τα εργαλεία, είναι σύγχρονα και είναι και εργαλεία που χρησιμοποιεί ο άνθρωπος εδώ και χιλιετίες. Δηλαδή, έχουμε σύγχρονα εργαλεία μέτρησης του ύψους, του βάθους, έχουμε εργαλεία τα οποία κατά τη μελέτη χρησιμοποιούμε, έτσι, ολόκληρα εργαστήρια ανάλυσης από το χώμα, τους καρπούς, τα αγκία, ραδιοχρονολόγηση, είναι χιλιάδες τα μέσα. Πάντως υπάρχουν και τα εργαλεία της ανασκαφής, αυτής καθεαυτής, που είναι το σκαλίδι, το πινέλο, έτσι, το τριγωνάκι που λέμε εμείς όπως είδατε πριν. Να πούμε λίγο για τη συντήρηση. Η συντήρηση είναι η επιστήμη που ασχολείται με την συντήρηση, αποκατάσταση και διατήρηση των αρχαιολογικών αντικειμένων, και η συντήρηση έχει να κάνει με την προσπάθεια του συντηρητή να αμβλύνει τις φθορές του χρόνο κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή να τον σταματήσει, όχι να τον σταματήσει, αλλά να σταματήσει λίγο την ταχύτητά του, την ταχύτητα διάβρωσης του αντικειμένου. Και αυτό έχει να κάνει με προσπαθώντας να όλες τους στρογγυλούς παράγοντες που μπορούν να υπάρχουν είτε στο περιβάλλον είτε και στο ίδιο το αντικείμενο, να τους αφαιρέσει ή να τους αμβλύνει. Η αποκατάσταση έχει να κάνει με την αποκατάσταση της μορφής του. Δηλαδή, όταν λείπει κάποιο κομμάτι, να το συμπληρώνει έτσι ώστε να είναι λίγο πιο κοντά στη μορφή του. Αυτό βέβαια σαν αντίληψη έχει πλέον ξεπεραστεί. Στις αρχές του αιώνα ήταν πιο, βλέπετε και εδώ, τα περισσότερα είναι συμπληρωμένα, όλα τα αντικείμενα είναι συμπληρωμένα. Αυτό το αποφεύγουμε πλέον και προσπαθούμε να παρουσιάζουμε το αυθεντικό αντικείμενο όσο γίνεται, με όσο γίνεται λιγότερες συμπληρώσεις.